Survival Games στον Multi Server μαζί με τον Chris. Ο οποίος είναι αυτός. Δεν θέλει να μιλήσει. Τι, οι βλακίες. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο μας try. Το πρώτο μας. Try. Ναι. Παίρνετε να πάρω selection. Όχι, πήρα βασικά ένα Flint and Steel. Το Flint and Steel ήσουν καλύτερο από το Stone Sword. Το έχουμε αποδείξει πολλές φορές. Το μόνο που κάνεις είναι τρέχεις. Ποιος μου το γραμπάσει βάφ. Are you online? Τι καλό είναι αυτό. Ποιος το έγραψε αυτό? This person is in your contacts. What the fuck? Βρήκα 3 iron και δεν έχω stick. Πρόε. Ένας νουμπάς μου στείλε τέτοιο. Contact τέτοιο. Προσθήκη σε επαφή. Μπορεί να είναι sub σου. Το κόστος. Το αφού είπες σαν να το κάνεις mute αυτό. Εντάξει, θα το κάνω mute. Αν μου πεις πώς. Γιατί μπερδεύτηκα ρε. Εντάξει, θα μου πεις όμως πώς θα το κάνω, Ναι. Βρήκα ένα stick, άντε γεια. Κερδίσαμε, έχω ένα iron sword. Και ένα flint and steel. Γιατί να μου πει Χαμό το σπίτι της μάνας του. Μ' αρέσει η βλάκα που... Τέλος πάντων. Βασικά, γιατί να μου πεις εσύ πώς να το κάνω mute? Δεν ξέρω. Αφού ξέρω πώς να το κάνω mute. Το γράφει. Απλώς είναι να διαβάσει λίγο ρε άνθρωπε. Δεν σου κάνει και πολύ κακό το λίγο διάβασμα. Άμα διάβαζες ξέρω εγώ ένα βιβλίο με 7.000 σελίδες τότε θα έχεις πρόβλημα. Ναι, πού είσαι και μετά μίλα. Πες μου πρώτα πού είσαι. Τρέχω από όνομα προς τον Sword, Έχω iron, πού είσαι. Μείον 350, μείον 320, με κυνηγάει μια μaldία τώρα. Μία μελάτα. What the fuck? Σκότωσα έναν που είχε... Όμιτζ, έχω 8 iron. Σου φτιάχνω ένα iron sword και... Έλα mid, έλα mid. Πήρα κάτι να πάρω. Yes! Granules, τώρα να πάρω το rect. Τους έριξα. Easy. Είμαι πάω mid, εντάξει. Ναι, γιατί έχω 8 iron. Προσταθήσε βασικά, αλλά... Γιόλο. Ω, γαμώ είναι αυτός εδώ. Δεν με βλέπει, εντάξει, δεν με είδε αν πάει. Έχω... Νουμπά, πάρ' το rect! Σκάσε γάμο. Έχω 8 iron, σου φτιάχνω ένα iron sword. Βασικά να φτιάξεις ένα... Ω, πήρα πολύ... Τώρα έχω 6 iron. Mid, δεν λες. Ναι. Κάτω. Να φτιάξω ένα Έχεις pickaxe. καλά, έχεις τα chest plate. Ναι. Να φτιάξω ένα pickaxe. Ναι. Όχι ένα μπάκι για να σκοτώσω. Βασικά ένα pickaxe που κάνω τουλάχιστον εγώ damage. Γιατί θέλουμε να πάρουμε ένα gameplay. Βασικά δεν θέλουμε να πάρουμε αφού παίρνουμε wins κάθε game. 100%. Είμαι mid. Ναι, έλα, που... κι εγώ. Είσαι. Πάρε εδώ. Το sword. Ναι, το sword το οποίο. Α, όχι, έχεις. Καλά, πάρε το μάθος. Ναι. Να φτιάξω ένα pickaxe. Όχι ένα μπάκι, αν... Καλά, ένα pickaxe. Και bucket. Γιατί δεν φτιάχνεις. Ω ναι, εγώ θα ήθελα πάντα να... να πάρουμε νερό από εκεί πέρα βλάκα για να δούμε αν γίνεται... Δεν γίνεται να το κάνεις please. Και ναι, εγώ θα παίζω με το iron pickaxe μόνο αν πάω να πεθάνω. Κάνει 4 damage, δεν πειράζει. Αυτό κάνει 6, δεν πειράζει όμως. Εγώ κάνω τέτοιο με το bucket. Βασικά στο τελευταίο παίχτη εγώ θα τη σκοτώσω με το bucket άμα και θα Κι εγώ. Άμα. Έλα να παίξουμε τώρα με τα iron swords και στο τέλος να τους σκοτώσουμε με το pickaxe εγώ και εσύ με το bucket. Εσύ θα το πάρεις το kill, αλλά δεν πειράζει. Θέλω ένα cow, γιατί να κάνω sharpness ένα... Ω, άστο!
Ναι, by the way, άμα ξέρετε το ρεκόρ του τον kill στο multi-κουμπικά είναι 2 τύποι κάτω. Δεν πειράζει. Θα τους πάρω με το pickaxe. Όχι με το pickaxe. The pickaxe is OP. Ω, το ήξερα. Δεν έχουν τίποτα να βαράνε, ξέρω εγώ, όχι με το pickaxe. Γαμό με χτύπησε. Πάει ο ένας, τώρα πέθανα. Μου πήγε, νάτος. Ω! Πέθανα. Όχι, μισή καρδιά. Ξέρω εγώ, εμένα μου φύγε το aim, μου φύγε το ποντίκι έτσι πάνω. Ναι, θα με προστατέψεις μπα. Άμα κάνω enchant το sword. Μπαίνει ο φάθρομποts ένα. Όβι. Έπρεπε να κάνω το pickaxe. Γιατί να με κάνεις το pickaxe. Βλάκα με χτυπάει. Για να πάρω efficiency. Λάκα, έλα, άσε με να κάνω heal. Ναι, σου κάνει και πολύ damage το fishing. Ναι, αλλά σταματάει το healing. Τελευταία φορά. Σε ρίξω στη φωτιά τώρα. Ένας τύπος. Ω, easy. Α, δεν τον είδε, νόμιζα ότι έκανες πλάκα. Easy. Όχι! Είδες πόσο κοντά ήταν αυτό το τέτοιο. Ναι, και easy όμως. Τον πήρα easy shot, bitch. Πέθανε. Παμ! Μπαμ! Τον σκότωσα. Kill shot. Oh yeah. Kill shot. Ω, κύριε, τύπος. Πού? Μπροστά σου. Α, Ο Μίτς θα με σκοτώσει! χάκαρε. Ξέρ, βλάκα. Χάκαρε, Ω, έχω άγαμο. Δεν έπρεπε να φτιάξω pickaxe. Τύπος! Πού? Πάνω μας! Ο Μίτς έρχεται κάτω. Πάρε Iron Helmet. Αν έχεις άλλο iron γιατί έχω 2 levels. Το Iron Sword μου. Α, ναι, το sword σου. Ένα κάος πονάρε δίπλα μου και τρόμαξα. Ο Μίτς, Θα τον σκοτώσω με το pickaxe, έλα. μισό, πώς ακόμα παίχτε. Άλλοι 7 παίχτες. 6 districts. Oh yeah. Κάποιος Θα θα ήταν ωραίο αν μπορούσαμε να κάνουμε MC Gamer τέτοιο. Αλλά δεν μπορούμε. Έλα, κάντε enchant. Δεν έχω stone sword τώρα επειδή το πέταξε, δεν πειράζει, κάντε. Το έκανε. Έλα, ρε βλάκα. Όχι, για να έχεις κάτι να βαράς εννοώ, γιατί... Όμιτζι, είσαι κολόφαρδος! Ναι, μια φορά πήρα σάρτονες, έλα πάρε. Και unbreaking. Ναι, τι το χρειάζεται το Iron Breaking. Να κάνω το stone sword. Τουλάχιστον να κάνω περισσότερο damage. Εντάξει. Όχι. Εντάξει, πήρα... Τύπη! Πού. Άστος θα τον πάρω με το pickaxe. Είναι κι άλλος εκεί πάνω. Το σκότωσα με το pickaxe. Easy. Θα το ονομάσω pickaxe OP. Καλά πήγαινε εσύ. Και είναι 2 τύποι εκεί πάνω. Δεν πειράζει, τους έχω. Δεν τους έχεις. Τους Τους έχεις. έχω με το pickaxe. Εσύ κύριε, σταμάτα να τρέχεις. Έχει νόμι κοπίνγκ. Εντάξει, τον βαράμε το sword, δεν με νοιάζει. Όμοιτσι, λάκα, έχει νόμι κοπίνγκ και λαγκάρει. Τον πέτυχα, easy. Πουμ, και εγώ δεν πέτυχα, easy. Bam! Το πήρα. Έλα, φέρ το. Έχει iron. Το πήρα. Ωραία. Easy. Έλα ρε! Έχει 3 chest plates. Φέρε κάτι. Είμαι full iron, by the way. Έχεις κανένα άλλο τέτοιο. Punch. Όχι, φέρε μου το iron. Πάρ' Ένα είναι. Γαμώτο. Είμαστε εμείς και μια ομάδα. Που ένας είναι εκεί. Τον κάνω easy shot κι αυτόν. Βασικά δεν μπορώ. Έχει τα iron punch μου. Βασικά δεν το παίρνω στο chest. Γιατί να το πάρεις, τα έχουμε πάρει όλα. Άστο, δεν το ρισκάρω γιατί άμα τον πετύχει θα μάλλον μπορεί να είναι flame. Πάω YOLO. YOLO, πρέ. Αυτό είναι κάπως decent gameplay μέχρι τώρα, αν και θα χάσουμε. Το βλέπω, θα είναι hacker ο άλλος.
Ωραία, σου με αυτή την άπηγη. Μην μιλάς γιατί θα τον σκοτώσω με το πίκαξ μου, έλα. Όχι, εγώ με τον bucket, έλα, βλάκα. Τα τέτοια κάνανε τέτοιο. Θα είναι εκείνο το τέτοιο στο μήνυμα, θα έχει πάρει, ξέρω εγώ. Όχι, γάμο το σπίτι. Μόλις πήγα να τον πετύχω. Μπορώ να φτιάξω ένα gold pickaxe. Και εγώ Έλα. μπορούσα να σου φτιάξω το σύνορα. Εγώ παίρνω εκείνο με το woodshot για να το σκοτώσω με τον bucket μου. Εγώ θα του ρίξω flame και μετά με το pickaxe. I'm bad, το λέει και μόνος του. I'm dead, λέει. Α, εγώ διάβασα I'm bad. Τι κάνει αυτός, πομ. Έτσι. Έλα εδώ, ρε. Ω! Λάγκα, ρε. Πάει αυτό. Εντάξει, σταματάω τώρα. Μην. Το σκοτώνω, όχι, μετά σου. Το πήρα το kill. Όχι. Εγώ το πήρα. Το λέει, oh yes, oh yes. Δεν πειράζει. OP pickaxe με 2,5 καρδιές. Bucket! Bucket το πήρα, εγώ δεν το σκότωσα με το bucket. Νομίζεις εγώ τον σκότωσα με το pickaxe. Αφού εγώ το πήρα. Εγώ το πήρα, αφού δες στο chat. Ναι, λέει. Total points gained, total cubics gained. Εγώ τον πήρα. You got... Άρα και οι δύο τον πήραμε, δεν πειράζει, για πάνω πολλά. Εγώ πήρα και τον άλλον όμως. Ναι, αλλά εγώ το σκότωσα με τον bucket, εσύ με pickaxe. Easy. Τέλος πάντων, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like και comment. Και για να ενημερώνεστε και για τα επόμενα βίντεο του καναλιού κάντε και ένα subscribe. Και μέχρι την επόμενη φορά... Έλα εδώ πίσω. Έλα πίσω. Πού είναι, ναι. Α, ναι, by the way, θα του φτιάξω ένα tax block. Γιατί να το πεις. Για να είναι έτοιμοι. Θέλε προ. Ναι, και μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε.